Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είμαι ο Αβράμος Σκεντερίδης από το Ludwigsburg της Γερμανίας και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς έχω αγοράσει χρυσό σε τιμές London Fixing στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Εδώ βλέπετε έχω αγοράσει ήδη 2,3 γραμμάρια χρυσό. Έχω αγοράσει δηλαδή το βλέπετε και εδώ, 2 κομμάτια του 1 γραμμαρίου και έχω αγοράσει επίσης 3 κομμάτια του 0,1 γραμμαρίου. Συνολικά 2,3 γραμμάρια, τα οποία εδώ πέρα, θα δείτε εδώ είμαστε στο γραφικό, βλέπετε εδώ οι τιμές που παίζουν στην αγορά ακριβώς με διαφορά 2 δευτερολέπτων. Έχετε την δυνατότητα να αγοράσετε στις καλύτερες τιμές της αγοράς πραγματικά και όχι στις τιμές, οι τιμές που αγοράζουν συνήθως και οι έμποροι ακόμα και ο κόσμος είναι πολύ ακριβότερες. Είναι το μοναδικό σύστημα, το μοναδικό πρόγραμμα που υπάρχει παγκοσμίως. Αυτή τη στιγμή ακόμα δεν έχει βγει στην αγορά, θα ενεργοποιηθεί από τον Μάιο ή ως τον Αύγουστο, κάπου εκεί πέρα, για τον κόσμο, αλλά για μας τους partner της εταιρείας ήδη είναι σε τεστ, γίνεται τεστ μαζί μας και προχωράει το σύστημα. Πραγματικά είναι καταπληκτικό, όπως είπα, να αγοράσετε στις φθηνότερες τιμές της αγοράς. Εδώ δηλαδή μπορείτε παράδειγμα να αγοράσετε 0,1 γραμμάρια, έτσι, 0,5, 1 γραμμάριο, 5 γραμμάρια, 10 γραμμάρια, 20 γραμμάρια, μία ουγγιά, 50 γραμμάρια, 100, 250, 500 και 1 κιλό. Και αυτό σημαίνει ότι όταν το αγοράζετε και μετά θέλετε να το πουλήσετε, εδώ παράδειγμα, άμα βάλουμε τώρα 1, βλέπετε εδώ πέρα κοστίζει 21,26, η πώληση 19, τόσο αυτή τη στιγμή, έτσι. Μετά στο μέλλον, αυτά μπορεί μέσον όρο ανεβαίνουν 10% ετησίως. Έτσι, στη διάρκεια δεκαετίας είναι 150% τελευταία πενταετία, θα ετοιμάσω και σχετικό βίντεο για να τα δείτε. Λοιπόν, εδώ μπορείτε να αγοράζετε και να πουλάτε απευθείας χρυσό. Κατευθείαν, αυτό είναι το απίστευτο. Απευθείας. Και όχι μόνο αυτό που είπαμε, το αγοράζετε σε τιμές London Fixing, τις πιο φθηνές τιμές της αγοράς. Εφόσον το αγοράσετε, δεν σημαίνει αυτό ότι δεν μπορείτε να πουλάτε σε χρήμα, αλλά σε κομμάτια. Δηλαδή, εσείς μπορεί να θέλετε να δώσετε, να πουλήσετε ας πούμε 15 ευρώ. Δεν γίνεται αυτό, θα πρέπει να πουλήσετε σε κομμάτι, δηλαδή όσα κομμάτια έχετε. Γι' αυτό το λόγο αναφέρονται τα κομμάτια. Ανάλογα τι τιμή έχει το κομμάτι, έτσι πάει αυτό. Έτσι. Και πραγματικά για όσους από εσάς ενδιαφέρεται να σιγουρέψετε τα χρήματά σας σε χρυσό, όπως τα ακούτε, σε χρυσό, το οποίο μπορείτε και να το λάβετε και στο σπίτι σας εντός 21 ημερών, τότε χρησιμοποιήστε, επικοινωνήστε μαζί μου και θα σας ενημερώσω πώς μπορεί να γίνει, να εγγραφείτε κι εσείς στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, να αγοράσετε και την κάρτα αυτή. Είναι η μοναδική κάρτα που υπάρχει παγκοσμίως, η οποία στοιχίζει 400 ευρώ τον πρώτο χρόνο, 300 ευρώ τον δεύτερο και 200 τον τρίτο και στη συνέχεια, με το οποίο μπορείτε να αγοράζετε χρυσό αλλά και να κάνετε και οποιοδήποτε συναλλαγή. Προσέξτε το αυτό. Οποιαδήποτε συναλλαγή σας, είτε λαμβάνετε χρήματα είτε πληρώνετε, γίνεται απευθείας όλα σε χρυσό, μετατροπή κατευθείαν εκείνη τη στιγμή. Σας φαίνεται απίστευτο διότι όντως δεν έχει ξαναγίνει, όπως σας είπαμε είναι πρωτοποριακό και είναι σε τεστ φάση αυτή τη στιγμή. Μπορείτε και από τις συναλλαγές σας ακόμα, δηλαδή
παίρνετε το μισθό σας, να το βάζετε εδώ και λόγω της συναλλαγής αυτής παίρνετε, η εταιρεία δίνει και μπόνους σε χρυσό, σε κάθε συναλλαγή πραγματικά. Θα σας τα δείξω αυτά μόλις ολοκληρωθεί το πρόγραμμα ή σε ένα μήνα ή λίγο παραπάνω, δεν ξέρω πόσο θα πάρει ακόμα. Θα σας ενημερώσω τότε αναλυτικότερα, αλλά εφόσον ενδιαφέρεστε από τώρα για να προετοιμάσουμε την εγγραφή σας και τα λοιπά, επικοινωνήστε μαζί μου. Κάτω από αυτό το βίντεο θα βρείτε το email μου, το Skype μου και το link όχι το link ακόμα για απευθείας εγγραφή, δεν θα το βρείτε σε αυτό. Επικοινωνήστε μαζί μου δηλαδή και εγώ θα σας εξυπηρετήσω. Εδώ πάνω βλέπετε live αυτή τη στιγμή για πόσο πάει σε ευρώ, σε δολάρια και σε λίρες. Και εδώ βλέπετε η κάρτα μου, δηλαδή ήδη πέρασαν 40 τόσες μέρες, 326 μέρες, δηλαδή 40 μέρες ήδη περάσαν που έχω την κάρτα αυτή που κάνω τις συναλλαγές και θα σας δείξω κι άλλα περισσότερα στο μέλλον. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε το code transaction, έτσι. Ναι, αυτή τη στιγμή εδώ πέρα πρέπει να βάλω κάτι να ψάξω που δεν το διαθέτω. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο βίντεο και εφόσον ενδιαφέρεστε, επικοινωνήστε μαζί μου. Να είστε καλά. Γεια σας.